Τα τέλη του 19ου και οι αρχές του 20ου αιώνα στον Πόντο υπήρξαν εποχές που έμελε να σηματοδοτήσουν σαφείς και δραστικές αλλαγές. Αλλαγές που θα μπορούσαν να οριστούν ως απαραίτητες για τη συμπόρευση των Ελλήνων του Πόντου με τον υπόλοιπο πολιτισμένο κόσμο της Ευρώπης, της Ελλάδας και της Ρωσίας. Αλλαγές που μοιραία θα συντελούνται λαμβάνοντας υπόψη το φιλοπρόοδο χαρακτήρα των Ελλήνων. Αλλαγές οι οποίες σε κάποια επίπεδα ίσως οι τοπικές κοινωνίες να μην ήταν ακόμη έτοιμες να υποδεχθούν, να υιοθετήσουν, να κατανοήσουν. Ιδιαιτέρως δε και εν προκειμένου αναφέρομαι στις λαϊκές παραδόσεις, χορούς, τραγούδια, ενδυμασίες, ήθη και έθιμα, τρόπο ζωής, χρήση της γλώσσας επικοινωνίας κτλ. Αλλά ας κάνουμε μια προσπάθεια να δούμε με μια πιο προσεκτική ματιά όλα τα παραπάνω, ώστε να κατανοήσουμε τους λόγους που οδήγησαν στην εξέλιξη αυτή. Η παραδοσιακή ενδυμασία εγκαταλείπεται από τον ανδρικό πληθυσμό στον Πόντο ήδη από τις αρχές του 20ου αιώνα και μόνο λιγοστοί χωρικοί ηλικιωμένοι φορούν τις παραδοσιακές τους ενδυμασίες, τα σαλβάρια, τα ποτούρια, τους κοντές ζουπούνες, τα κοντέσια, τα μακρυγούνια, τα φέσια και τα καλπάκια. Τα ευρωπαϊκά ενδύματα κυριολεκτικά κατακλείζουν τον Πόντο, αρχής γενομένης από τα μεγάλα αστικά κέντρα και στη συνέχεια προχωρώντας προς την ενδοχώρα. Σε μικρό επίπεδο τα παλικάρια υιοθετούν τα ζίπκας, που ικανοποιούσαν αφενός την νεανική τους φιλαρέσκεια σε επίπεδο εμφάνισης και προβολής και αφετέρου την ανάγκη της αντίστασης απέναντι στη ρυψοκίνδυνη και ταραχώδη ζωή στα βουνά της ενδοχώρας. Στο μεγάλο παράλιο αστικό ιστό του Πόντου, η γυναική ενδυμασία και αυτή ήδη από τις αρχές του 1900 έχει εξευρωπαϊστεί. Οι ευρωπαϊκές τουαλέτες με τα πανάκριβα υφάσματα, τα καπέλα και τα φουρό αντικατέστησαν στην πλειοψηφία τους την παραδοσιακή ζουπούνα με τα υπόλοιπα μέρη της, το σαλβάρ, το λαχόρ, το ταραπουλούζ, την τάπλα και τα λοιπά μέρη της πατροπαράδοτης αμφίεσης. Μόνο λιγοστές ηλικιωμένες αντιστάθηκαν στην επέλαση του ευρωπαϊσμού και μάλιστα χλέβαζαν τις νεότερες κοπέλες που αποποιήθηκαν τη χρήση των παραδοσιακών τοπικών ενδυμασιών. Αξίζει να αναφέρω ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα για το πώς αυτός ο μοντερνισμός αφοριζόταν από τους ηλικιωμένους άνδρες και γυναίκες στον Πόντο, ιδιαιτέρως δε στην επαρχία, στην ενδοχώρα του Πόντου. Για του λόγου του αληθές σας παραπέμπω σε κείμενο αφήγηση της Ελένης Παπαβασιλείου, το γένος Χατζηπαναγιωτίδου, εξ Ιαμανάντων Κρόμνης, που έχω εντλήσει από το περιοδικό Ποντιακή Εστία και επιγράφεται αναμνήσεις μιας κορομνέας εκ Πόντου για το πανηγύρι της μεταμορφώσεως του Σωτήρος Χριστού στην ενορία Σεϊχάντων της Κρόμνης. Ας ακούσουμε τη σχετική αφήγηση για να βγάλουμε τα συμπεράσματά μας. Ήταν παραμονή της μεταμόρφωσης του Σωτήρος του μεραίου εκείνου έτους του 1914 που για τελευταία φορά παραθερίζαμε στο σπίτι μας στη Κρόμνη. Βρισκόμουν σε μεγάλη κίνηση και έτρεχα εδώ και εκεί για να βρω από διάφορες γνωστές την πολυτελή φορεσιά, τη ζουπούνα, που ήθελα να φορέσω την άλλη μέρα στις 6 Αυγούστου και να πάω στην μεταμόρφωση του Σεϊχάντων. Βρήκα ό,τι μου χρειαζόταν. Μια καινούρια ζουπούνα σε βαΐ, ένα γαλάζιο ατλαζένιο σαλβάρι, ένα πουκάμισο κεναρλίν, ένα ωραίο περσικό λαχώρι και μια ωραία μεταξωτή φωτά, ενώ για το κεφάλι ένα πλούσιο τεπελούκ. Την άλλη μέρα πρωί-πρωί φόρεσα την ωραία φορεσιά, στολίστηκα με πολλά κοσμήματα, δηλαδή μια μακριά καδένα με ορολόι, διπλό κορδόνι χρυσό στο λαιμό με διαμαντένιο σταυρό, βραχιόλια πλατιά, μια πολύτιμη καρφίτσα εμπρός στο πουκάμισο και γέμισα τα δάχτυλά μου με ωραία δαχτυλίδια. Μόλις τελείωσα την τουαλέτα μου, η πρώτη μου επίσκεψη ήταν στην αδερφή της γιαγιάς μου, στη μάνα την Ερήν όπως τη λέγαμε. Μόλις με είδε στολισμένη, ενθουσιασμένη, με φίλησε και μου είπε: «Άρα τώρα ρίζα μου μίασες άνθρωπος, γιώκα εκεί να το φορείτε και γίνεστε ένα μονομοέρεα. Εσύ τάλτς μητερής, εσένα τα ηγεύνεσαι, εγένουσον αμον χορδόνα, σωστές ακρομέτσα, άλλο με βγάλτσατα, ας εφτάγω σε 1-2 αΐκα φορεσίας και πάντα τα αναφορείς». Με το σούρουπο τελείωσε το ωραίο πανηγύρι και ο κόσμος όλος ενθουσιασμένος επέστρεφε στα σπίτια του. Εγώ που περπατούσα καμαρωτή με την ωραία μου φορεσιά, κοίταζα να επιστρέψω στο σπίτι για να ξεντηθώ, διότι με κούρασε να κουβαλώ όλο εκείνο το βάρος και όλα τα παρελκόμενα σαν άμαθη που ήμουν. Την επόμενη μέρα η μάνα Ερήν με είδε με τη συνηθισμένη αμφίεσή μου και λυπημένη μου είπε: «Κρίμα ρίζαμ σοψεσνάτα μροφάδασης και σα λόγια αν το είπασε. Άμε τέρεσιν καθήτραν άμον το έσουν οψέ, είσαι και ο σήμερον. Οψέ ομοίαζες κρομέτσα γιοσμάσα, αν τώρα πέ ομοιάεις τραπεζοντέισα μαμαντζέκα».
Πιστεύω ότι το παραπάνω κείμενο δίνει ένα πολύ ηχηρό συμπέρασμα για το τι συνέβαινε στην επαρχία της Τραπεζούντας στην Κρόμη ήδη από το 1914. Γνωρίζουμε ότι οι πρόγονοί μας στον Πόντο, μετά την υιοθέτηση των ευρωπαϊκών ενδυμάτων, φορούσαν τις επιχώριες τοπικές παραδοσιακές τους ενδυμασίες μόνο σε κάποιες λαμπρές επετείους, σε εθνικές και θρησκευτικές εορτές, σε γάμους, κυρίως στην επαρχία, και στις επαιτειακές αιτήσεις φωτογραφίσεις τους ως αναμνηστικές πλέον, μιας και έπρεψαν οι ενδυμασίες αυτές να έχουν καθημερινή χρήση. Μέσα από τις πάμπολες καταγραφές που έχω πραγματοποιήσει σε γέροντες και γερόντισσες πρώτης και δεύτερης προσφυγικής γενιάς, έχω διαπιστώσει προσωπικά ότι υπήρχε ένα φυσικό αντανακλαστικό ένστικτο, τολμώ να πω αφορισμού της όποιας εξέλιξης ή προσπάθειας νεωτερισμού πάνω στις πατροπαράδοτες λαϊκές παραδόσεις σχετικές με την αμφίεση, το χορό, τη μουσική και το τραγούδι. Το πλούσιο φωτογραφικό ηχητικό υλικό που έχουμε στη διάθεσή μας αποδεικνύει περίτρανα ότι ο 20ος αιώνας είχε φέρει μεγάλες αλλαγές στα ήθη, έθιμα, την ενδυμασία, τους χορούς και τα τραγούδια των Ελλήνων στον Πόντο, αλλά και σε όλες τις εκφάνσεις του κοινωνικού, εμπορικού και οικονομικού βίου, αλλά και του εθνικού συστήματος. Σε ορισμένες περιπτώσεις είναι πολύ εμφανής ο επηρεασμός και η υιοθέτηση όχι μόνο από τα ευρωπαϊκά κοστούμια, αλλά και από την ρωσική, την κοζάκικη ενδυμασία, ιδιαιτέρως για τους Έλληνες που δραστηριοποιήθηκαν επαγγελματικά στις χώρες της τέως Ένωσης Σοβιετικών Σοσιαλιστικών Δημοκρατιών και της Γεωργίας. Σε πολλές των περιπτώσεων, οι Έλληνες της Ρωσίας και της Γεωργίας άλλαξαν τα ονόματα ή τα επώνυμά τους, προσθέτοντας ρωσικές ή γεωργιανικές καυκασιακές καταλήξεις. Έτσι, ο Μαχαιρίδης έγινε Μπιτσαχτσίευ, ο Αμυρόγλου έγινε Αμύροβ, ο Πατσακίδης έγινε Πατσάκοβ, ενώ ο Γιάννης έγινε Βάνιας, ο Βασίλης Βάσιας, ο Γιώργος Γιούρας και ούτω καθεξής. Οι Έλληνες των μεγαλοπόλεων και ιδιαιτέρως των παράλιων πόλεων, λόγω της εμπορικής τους ιδιότητας, ήταν εκ των πραγμάτων πολύγλωσσοι. Στα μεγάλα αστικά κέντρα με τους Έλληνες τραπεζίτες, βουλευτές, δημάρχους, μεγαλογιατρούς, μεγαλοδικηγόρους και μεγαλοεμπόρους εξαγωγής, συνεπία των διεθνών τους σπουδών, αλλά και κατά την άσκηση των επαγγελματικών τους δραστηριοτήτων, μιλούσαν την αγγλική, γαλλική, γερμανική και ρωσική γλώσσα. Αυτό που δεν πρέπει να μας ξενίζει είναι ότι σε όλη την επικράτεια του Πόντου ομιλείται ως εξ επιβολής, αλλά και ως επίσημη γλώσσα του κράτους η τουρκική γλώσσα. Οι Έλληνες βεβαίως μιλούσαν όπου επιτρεπόταν τη μητρική τους γλώσσα, είτε την ελληνική, με τα κατά τόπους γλωσσικά ιδιώματα της ποντιακής διαλέκτου, αλλά σε περιοχές όπου λόγου χάρη υπήρχαν πληθυσμοί Αρμενίων μιλούσαν και τα αρμενικά. Η διαπίστωση της πολυγλωσσίας των Ελλήνων στον Πόντο, κυρίως στον αστικό ιστό, μπορεί εύκολα να παρουσιαστεί μέσα όχι μόνο από αφηγηματικές αναφορές, αλλά και από εκατοντάδες γραπτές αναφορές αρχείων, επιστολικών δελταρίων, αλληλογραφίας κτλ. Το κύτταρο της εξουσίας σε όλο τον Πόντο ήταν η κοινότητα, η οποία οργανώθηκε καλύτερα μετά το 1856 και βοήθησε ουσιαστικά στην πνευματική ανάπτυξη των Ελλήνων με τη δημιουργία σχολείων, ιερών ναών, κοινοτικών κτηρίων κλπ. Είναι γνωστό ότι οι Έλληνες συγκέντρωναν ως λαός χαρακτηριστικά γνωρίσματα που στις περισσότερες των περιπτώσεων τους έφεραν στο προσκήνιο της πολιτικής, κοινωνικής, οικονομικής, επιστημονικής και πνευματικής ζωής του τόπου. Ήδη από τα τέλη του 17ου αιώνα, το 1682 ιδρύεται το φροντιστήριο Τραπεζούντας και στις αρχές του 18ου αιώνα, το 1723, το φροντιστήριο Αργυρούπολης. Η ελληνική πνευματική παράδοση και εκπαίδευση ανθούν. Στην ανάπτυξη και ακμή των γραμμάτων συμβάλλει σημαντικά η Ορθόδοξη Εκκλησία, οι Μητροπόλεις και τα μοναστήρια. Οι μαθητές τόσο των παραπάνω φροντιστηρίων αλλά και των γυμνασίων, ημιγυμνασίων, αρεναγωγείων, παρθεναγωγείων, αλληλοδιδακτηρίων, αστικών σχολείων, ελληνικών σχολείων, γραμματοδιδασκαλίων, αλλά ακόμα και μέσα στις ιερές μονές του Πόντου διδάσκονται την βυζαντινή παράδοση και σκέψη, την οκτώηχο, το ψαλτήρι, τα ανθολόγια, τα ευχολόγια, τους Αποστόλους κτλ. Εκκλησιαστικά βιβλία, τριώδιο, πεντηκοστάριο, κατηχήσεις κτλ. Μαθήματα που συνδέουν τους μαθητές με την ελληνοορθόδοξη παράδοση. Όμως, αν δούμε τους κύκλους σπουδών στο πέρασμα των χρόνων, θα διαπιστώσουμε την πρόοδο που συντελείτο και έφερνε τους Έλληνες πάντοτε στο προσκήνιο του ενδιαφέροντος. Για να κατανοήσουμε το επίπεδο σπουδών του φροντιστηρίου της Τραπεζούντας το έτος 1859, μεταξύ των μαθημάτων που διδάσκονταν θα βρούμε τα αρχαία ελληνικά, Λουκιανό, Κύριο Ανάβαση, Κρήτον, Οδύσσια, Ηλιάδα, Ιστορία, Εθοκυδίδη, Ηρόδοτο, Υπόλυτο, Ευρυπίδη, Νεφέλες, Ιδίλια Θεοκρίτου, Γραμματική και Συντακτικό, Ελληνική Ιστορία, Πρακτική Αριθμητική, Γεωγραφία, Ψυχολογία, Λογική, Ανθρωπολογία, Φυσική, Ιατρική και Γαλλικά.
Κάτι παρόμοιο συνέβαινε και στο φροντιστήριο της Αργυρούπολης, αλλά και στο Κολέγιο Ανατόλια. Στις μεγαλύτερες τάξεις δινόταν έμφαση στην εκμάθηση της αρχαΐζουσας ελληνικής γλώσσας με αντιπαραβολή της αρχαιοελληνικής λέξης με την λαϊκή ποντιακή λέξη, ώστε να γίνεται περισσότερο κατανοητή. Το Αμερικάνικο Κολέγιο Ανατόλια, ή όπως παλιότερα λεγόταν Ιεροδιδασκαλίων, δεχόταν κυρίως άρενες μαθητές ελληνικής και αρμενικής καταγωγής ως οικότροφους. Το 1893 συμπεριλαμβάνεται και παρθεναγωγείο. Το Κολέγιο Ανατόλια υπαγόταν στους νόμους της πολιτείας της Μασαχουσέτης. Οι εγκαταστάσεις του κολεγίου περιλάμβαναν περισσότερα από 40 κτίρια κτισμένα σύμφωνα με την αρχιτεκτονική της Νέας Αγγλίας. Το Ανατόλια συμπεριλαμβάνει νηπιαγωγείο, σχολή για τους κοφούς, γυμνάσια για αγόρια και κορίτσια, ένα κολεγιακό πρόγραμμα, ένα θεολογικό ιεροδιδασκαλείο, ένα από τα μεγαλύτερα νοσοκομεία της Μικράς Ασίας και ένα ορφανοτροφείο για 2.000 ορφανά. Ονομαστά επίσης ήταν τα εκπαιδευτήρια Φροντιστήριο Κερασούντας, Ψωμιάδιος Σχολή των Κωτιώρων, το ημιγυμνάσιο Σουρμένο στην περιοχή Χάνα, τα σχολεία Πουλατζάκης, Πάφρας, Νικόπολης, το Γαλλικό Σχολείο της Τοκάτης, το Τσινέκιο Γυμνάσιο και τόσα άλλα. Όλα αυτά τα εκπαιδευτικά ιδρύματα στον Πόντο που ρήγαγαν τα γράμματα και τις τέχνες σε υψηλό επίπεδο γνώσης και πρακτικής, ενώ ήταν εφάμιλα και σε πολλές περιπτώσεις ανώτερα των αντίστοιχων ευρωπαϊκών αλλά και ελληνικών. Διεθνείς και υπερπόντιες εμπορικές δράσεις των Ελλήνων ποντίων. Αρχικά θα αναφερθώ στους μεγάλους τραπεζίτες της Τραπεζούντας Κωστάκη Θεοφυλάκτου, Ιωάννη Φωστηρόπουλο και Κώστα Καπαγιαννίδη, οι οποίοι με την παρουσία των πιστωτικών τους ιδρυμάτων και το εύρος των δράσεών τους στήριξαν ουσιαστικά την οικονομική, εμπορική και κοινωνική ζωή των Ελλήνων στον Πόντο και όχι μόνο των Ελλήνων και όχι μόνο στον Πόντο. Οι σχέσεις των μεγάλων αυτών οίκων με την Μητροπολιτική Ελλάδα αλλά και με την Ευρώπη και τη Ρωσία εισήγαγαν στη γη του Πόντου κανονικά και αβίαστα άλλους τρόπους εμπορικών και χρηματοοικονομικών συναλλαγών, όπως επίτασαν οι καιροί εκείνοι. Αλλά ας αναφέρω αναλυτικά με ποιο τρόπο άλλοι επιφανείς άνδρες, ασκώντας την εμπορική τους δράση, παρήγαγαν κοινωνικό, οικονομικό και πνευματικό πρόσημο στην τοπική κοινωνία. Προβάλλω πρώτον τον Αριστίδη Δελικάρη. Ο φλογερός κερασούντιος πατριώτης Αριστίδης Δελικάρης γεννήθηκε το 1859 και απεβίωσε το 1921. Θεωρείται ένας από τους μεγαλύτερους εξαγωγείς φουντουκιών της εποχής του, διατηρών γραφεία σε Τεργέστη, Βερολίνο, Μασσαλία και Ανβέρσα. Από παιδί διακρινόταν για την ευψυχία αλλά και την πειθαρχία του στους οικογενειακούς παραδοσιακούς θεσμούς, αλλά και για την αμέριστη αγάπη του προς τους πτωχούς. Δεύτερον, θα προβάλλω τον κερασούντιο Ελευθέριο Τομπούλη, Τομόπουλο, 1867-1951. Ο Ελευθέριος Τομπούλης θεωρείται μεγάλος εξαγωγέας φουντουκιών της Κερασούντας και η εταιρεία του είχε τη φίρμα Αδελφή Τομοπούλου. Διατηρούσε γραφεία στην Κερασούντα και στα Κωτήρα και συνεργαζόταν με πολλά άλλα της Ευρώπης και κυρίως της Τεργέστης, της Μασσαλίας, του Αμβούργου και του Βερολίνου. Θεωρείται από τους πλέον πλουσίους Έλληνες της Κερασούντας. Προσέφερε δε αφιδώς μεγάλα χρηματικά ποσά για την ενίσχυση της ελληνικής κοινότητας αλλά και για τον ελληνικό στόλο. Επρόκειτο για άνθρωπο ευγενή, μεγαλόψυχο, φιλοπρόδο και φιλόμουσο. Πλήρωνε τα εισιτήρια εκπαιδευτικά τέλη, πλήστον όσων πτωχών παιδιών που φοιτούσαν στα ελληνικά σχολεία. Μαζί με την ελληνική κοινότητα ενίσχυσε όλους τους αριστούχους μαθητές που στέλνονταν για σπουδές στην Ευρώπη. Πολλούς εξ αυτών, όταν επέστρεφαν από τις σπουδές τους προσλάμβανε στα γραφεία του με υψηλό μισθό. Συνέβαλε τα μέγιστα στην ανέγερση του αρεναγωγείου της Κερασούντας, το οποίο υπήρξε εφάμιλο πολλών άλλων ευρωπαϊκών. Συμμετείχε ενεργά στην ανέγερση του παρθεναγωγείου της πόλης, το οποίο όμως δεν αποπερατώθηκε λόγω των θλιβερών γεγονότων που μεσολάβησαν. Ο Τομπούλης πριν τον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο, ξεκινώντας από την ιδέα του συμπατριώτη του Κωνσταντίνου Κωνσταντινίδη, γιο του καπετάν Γιώργη Πασά που ζούσε στη Μασσαλία, ο οποίος είχε προτείνει να δημιουργηθεί με δικές του δαπάνες ναυτική σχολή στην Κερασούντα, συνέστησε στους Κερασούντιους να επιδοθούν στην ναυτιλία, αγοράζοντας αρχικά το πλοίο Κράγιοβα. Ας μην λησμονήσουμε και το ρόλο που διαδραμάτισαν οι μεγάλοι Έλληνες αρχιμεταλλουργοί του Πόντου στη στήριξη των τοπικών κοινωνιών με τα οικονομικά, θρησκευτικά και λοιπά προνόμια που είχαν αποσπάσει από τη Μεγάλη Πύλη
και τον Σουλτάνο, ώστε να πνέει ένα πνεύμα ελευθερίας τοπικού χαρακτήρα, στο οποίο εδραζόταν όλο εκείνο το πλέγμα των κοινωνικών, εκπαιδευτικών, εμπορικών και θρησκευτικών δράσεων. Σε αυτό το σημείο αξίζει να αναφέρει την τεράστια οικονομική ισχύ της Αμισού, Σαμσούντας, και της Πάφρας, που ήρθε ως φυσικό επακόλουθο της τεράστιας εξαγωγικής τους δύναμης σε καπνό και χαβιάρι εξαιρετικής ποιότητας προς τη ρωσική και ευρωπαϊκή αγορά. Οι Έλληνες μεγαλοβιομήχανοι, επιστήμονες και προύχοντες, έχοντας αυτή την τεράστια οικονομική δύναμη στα χέρια τους, κατέβαλαν κάθε δυνατή προσπάθεια ώστε να ενισχύσουν τις τοπικές τους κοινότητες σε μορφωτικό και θρησκευτικό επίπεδο, σε κτηριακές υποδομές, σε ενίσχυση των αδυνάτων, επενδύοντας πάντοτε στις σπουδές, τα γράμματα, τις τέχνες, τη μουσική και τα λοιπά επίπεδα του κοινωνικού βίου. Νέα μουσικά ρεύματα που ήρθαν στον Πόντο από την Ελλάδα και ιδίως από τα αιγαιοπελαγίτικα νησιά, αλλά και την Ευρώπη, τα οποία επηρέασαν δραστικά και εισέβαλαν καταλυτικά στις παραδόσεις αιώνων, τους χορούς, τα τραγούδια, τα γαμήλια έθιμα κτλ., όπως λόγου χάρη στην υιοθέτηση των χορών της Μητερίτσας στην ευρύτερη περιφέρεια της Τραπεζούντας, το χορό Γαϊτάνι Ανάποδων, τους χορούς Τσαντζάρα, Καγγέλια, Βάλς, Ντουστέπ και Κρακαβιά στο Κars και στην ευρύτερη περιφέρεια του Καυκάσου, τη Σεκερόλα στην Ινόη, το χορό του Πίτερζ στην Νέπολη και τόσους άλλους σε διάφορες άλλες παράλιες πόλεις. Η άμεση σχέση των Ελλήνων με την ευρωπαϊκή κουλτούρα από πολύ νωρίς είχε εισάγει τη χρήση του γραμμοφώνου, με αποτέλεσμα να απομακρύνεται όλο ένα και περισσότερο η νέα γενιά των αστών Ελληνοποντίων από τα πατρόα ήθη και έθιμα, υιοθετώντας σιγά σιγά τα ευρωπαϊκά. Οι νέες μουσικές μελωδίες με ξενόφερτο άκουσμα που δεν θυμίζει σε τίποτα το πολύ γνωστό μας ποντιακό ήχο, τα νέα ρυθμικά μέτρα που συνοδεύουν νέους επίσακτους χορούς, η υιοθέτηση της δημοτικής γλώσσας έναντι της πατροπαράδοτης ποντιακής, είτε συνυπάρχουν είτε σε πολλές περιπτώσεις αντικαθιστούν τα παραδοσιακά τραγούδια. Να αναφέρω χαρακτηριστικά το πασίγνωστο δημόδες άσμα του Σταύρη Πετρίδη: «Αφήνω γεια σας άρχοντες, η γεια σας και χαρά σας. Βλέπεις εκείνο το βουνό το παραχιονισμένο, εκεί βάλτε τον τάφο μου, εκεί βάλτε το μνήμα». Το οποίο ναι μεν τοποθετείται πάνω στον τοπικό ομαλό χορό της Τραπεζούντας, αλλά το ποιητικό κείμενο έχει αντικατασταθεί από την δημοτική ελληνική γλώσσα. Είναι κάτι που δεν το παρατηρούμε με καχυποψία, καθώς ο Σταύρης εκκινείται στην ευρύτερη περιφέρεια της Τραπεζούντας, η οποία την εποχή εκείνη βίωνε ριζικές αλλαγές και μεταρρυθμίσεις και γινόταν το στάδιο δράσης πολλών εξωγενών δράσεων σε διάφορους τομείς που σαφώς επηρέαζαν και τους λαϊκούς οργανοπαίκτες, στιχοπλόκους και δημιουργούς της λαϊκής μούσας. Ο Ξενοφόντας Άπογλους στα λαογραφικά και ότι όρον αναφέρει σχετικά με την άφιξη από τη Ρωσία του μουσικοδιδασκάλου και πρωτοψάλτη της Εκκλησίας της Παπαντής των Ποντιόρων κυρίου Γεωργίου Χατζιωάννη Κουρέα και τον τονισμό ορισμένων τοπικών δημοτικών τραγουδιών στη Βυζαντινή Παρασημαντική. Στην παραπάνω συλλογή αξίζει να τονίσουμε την καταλυτική συμμετοχή, μέριμνα και καταγραφή του άλλου σπουδαίου πρωτοψάλτη του Μητροπολιτικού Ναού της Τραπεζούντας, του κυρίου Τριαντάφυλλου Γεωργιάδη, ο οποίος άφησε πλούσιο υλικό καταγραφών από όλη την επαρχία Ροδοπόλεως και όχι μόνο. Μεταξύ των πολλών δημοτικών τραγουδιών των Κωτιόρων που καταγράφησαν σύμφωνα με τον Άπογλου Ξενοφόντα στη δημοτική εκείνη γλώσσα ήταν τα παρακάτω. Τραγούδι του γάμου σε ήχο πρώτο, επήραμε την Πέρδικα Χεριδονά και αμάν την πενταπλουμισμένη. Άλλο τραγούδι του γάμου, τώρα πουλιά, τώρα χεριδόνια, τώρα οι Πέρδικες συχνοραλούν, ξύπνα γιο, ξύπνα γιώκα μου. Αλλά και στη συλλογή του Ξένου Ξενίτα βρίσκουμε επίσης τραγούδια που δεν έχουν ποντιακό στίχο, αλλά δημοτικό ελληνικό. Χάρη παραδείγματος αναφέρω, τραγούδι του γάμου κατά το θύμισμα. Ποιος είδε πράσινο δεντρί, μαυροματούσε και ξανθή, να έχει γεράνια φύλλα, μαύρα μάτια, μαύρα φρύδια κτλ. Αλλά ακόμα και στον πασίγνωστο σκοπό του χορού Κοτσαγγέλ σε καταγραφή η επαγγελία της Ροδής του Κατλίδου με το στίχο «Ξένεμ ξενιτεμένε και ανεγνώριμε» και όπου παντρεύς στα ξένα στα ανεγνώριμα, η εποδός ήταν το γνωστό μας «τράλαλα λαρά λαρά», «τράλαλα λαρά λαρά», χαρακτηριστικό δείγμα του πώς η ελληνική αιγαιοπελαγίτικη μουσική εισχώρησε ή υιοθετήθηκε από τους Έλληνες των παραλίων πόλεων του Πόντου. Ένα μυρολόγι σε τρίτο ήχο και χρόνο αργό λέγει: «Εσείς πουλάκια που ψηλά περήφανα πετάτε, κρατήστε τα φτεράκια σας αν στην Ελλάδα πάτε». Πολλά από αυτά τα τραγούδια παρουσιάζουν, αν όχι εξαιρετική ποιητική σημασία, τουλάχιστον ιστορική, όπως η Ελληνοπούλα της Θεσσαλονίκης, ποιος είδε και ποιος άκουσε κόρη να πολεμήσει, χάραξε η Ανατολή, κοκκίνη ξενιδύση, επάνω σε υψηλό βουνό αητός έριχνε τη φωνή,
Ενδεικτικά επίσης είναι και τα ακόλουθα τραγούδια που ήρθαν από την Ελλάδα στον Πόντο, όπως «Όλες οι μαύρες και άσχημες και όλοι του νιού χαμένοι έχουν άντρους και χαίρονται χειμώνα και καλοκαίρι», και το «Απ' την Ανδριανούπολη στην πόλη νύφη πάγει, 9 μουλάρια φόρτωσε ασήμι και χρυσάφι». Τον 19ο και τον 20ο αιώνα ιδρύονται στον Πόντο πολλά σωματεία με κοινωνική προσφορά, όπως η Μέριμνα Ποντίων Κυριών, σχολές εκπαίδευσης, μοδιστρών, πλεκτικής, αλλά και άλλων για τη μουσική παιδεία των παιδών, ορχήστρες και μπάντες με ευρωπαϊκά όργανα, αλλά και γυμναστικές ομάδες. Επίσης, φιλολογικοί σύλλογοι με σκοπό ίδρυσής τους την εν γέννη πρόοδο των γραμμάτων. Όλοι αυτοί οι σύλλογοι καταδεικνύουν το επίπεδο του κοινωνικού γίγνεσθε, την ευαισθητοποίηση των προχόντων έναντι των υπόλοιπων Ελλήνων συμπολιτών τους, οι οποίοι είχαν ανάγκη της όποιας πολυεπίπεδης περίθαλψης, βοήθειας, ανάγκης, υποστήριξης. Χάρη παραδείγματος να αναφέρω ενδεικτικά ότι ο Αναμορφωτικός Σύλλογος Σουρμενιτών Εμούσε, με έδρα το Σοχούμι, αποτέλεσε αναμφισβήτητα με τη δράση του σταθμό για την ελληνική κοινότητα και ιδιαίτερα για την ποντιακή νεολαία στο Βατούμ, κατορθώνοντας ευεργετικά αποτελέσματα στην κοινωνική και μορφωτική τους πρόοδο. Διοργάνωσαν θεατρικό τμήμα με ερασιτέχνες ηθοποιούς, φιλολογικό τμήμα με νυχτερινά μορφωτικά τακτικότατα μαθήματα, εκλαϊκευμένες επιστημονικές διαλέξεις, αναγνωστήριο και βιβλιοθήκη με πολλά και σπάνια ελληνικά βιβλία, την έκδοση της ιστορίας των Σουρμένων υπό του Ιωάννη Κάλφογλου, μουσικό τμήμα με άρτια μαντολινάτα υπό τη διεύθυνση Ρώσου καθηγητή, μαθήματα πιάνου, οργανικής και φωνητικής μουσικής, πλήρη χοροδία από νέους και νέες και τόσες άλλες δραστηριότητες. Παντελώς λείποντα σωματεία για την εκμάθηση των λαϊκών χωρών, οι οποίοι αναβίωναν στο φυσικό τους χώρο στην Ύπαιθρο από τους γνήσιους φορείς της. Η εκμάθηση των χωρών γινόταν από τους μεγαλύτερους στους μικρότερους κατά τη συνήθεια αιώνων και σύμφωνα με τα έθη των τοπικών κοινωνιών. Τέτοια σωματεία εκμάθησης χωρών που δεν υπήρχαν στον Πόντο ιδρύθηκαν μετά την ανταλλαγή των πληθυσμών και ήδη από τα πρώτα χρόνια με την κατάσταση των Ελλήνων Ποντίων στην Μητροπολιτική Ελλάδα, με τον καημό και την αγωνία να διατηρηθούν, να μην λησμονηθούν από τις νέες γενιές. Στην αρχή της σημερινής μου παρουσίασης αναφέρθηκα στο φυσικό αντανακλαστικό ένστικτο σχεδόν αφορισμού της όποιας εξέλιξης ή προσπάθειας νεωτερισμού πάνω στις πατροπαράδοτες λαϊκές παραδόσεις σχετικές με την αμφίεση, το χορό, τη μουσική και το τραγούδι. Κάτι τέτοιο έζησε πολύ έντονα και ο κύριος Κουτσογιαννόπουλος στην εποχή του, από τους επιφανείς τότε του υποτυπώδους οργανωμένου ποντιακού χώρου στην Αθήνα σχετικά με την παρουσίαση των πατροπαράδοτων λαϊκών χωρών. Η κρατούσα άποψη, σύμφωνα με δημοσιεύματα στον ποντιακό τύπο, ήταν ότι ο κύριος Κουτσογιαννόπουλος εισήγαγε δικές του χορογραφίες στους παραδοσιακούς χορούς των Ελλήνων του Πόντου, καθιστώντας τους σε μεγάλο βαθμό μη αναγνωρίσιμους από τους υπόλοιπους Έλληνες ποντιακής καταγωγής, οι οποίοι αναρωτιόνταν για το θέμα που παρακολουθούσαν στις αίθουσες των θεάτρων, που ήταν μέρος θεατρικών, ηθογραφικών ή σατυρικών παραστάσεων. Ο σοφός ακαδημαϊκός κ. Ρωμαίος, στο λόγο του κατά την πανηγυρική συνεδρίαση της Ακαδημίας Αθηνών στις 27 Δεκεμβρίου του 1956, που δημοσιεύτηκε στην Ποντιακή Εστία στις 15 Ιανουαρίου του 1957, αναφέρει χαρακτηριστικά: «Η ελάχιστη παρέκκληση αρκεί για να νεκρώσει ή να εξευτελίσει μέχρι γελιοποίηση του δημοτικού μας τραγουδιού και του χορού. Δια τούτο πρέπει να προσέξουν πολύ εις το κεφάλαιο τούτο οι σχετικοί αρμόδιοι. Η εκτέλεση των λαϊκών μας μελωδιών υπό του τραγουδιστού και των οργανοπαικτών πρέπει να είναι η άριστη, διαφορετικά να λείπει». Προχωρώντας στο τελευταίο τμήμα της σημερινής μου παρουσίασης, θέλω γενικότερα να επισημάνω ότι μέσα από την μελέτη και παρατήρηση των πηγών οδηγούμε στο συμπέρασμα ότι υπήρχε έφορο έδαφος προς την υιοθέτηση νέων τάσεων. Υπήρχε η τάση να αφήσουν στην άκρη, να προσπεράσουν τα τοπικά, τα συνηθισμένα, ίσως κατά μία έννοια τα παροχημένα, και στη θέση τους να βάζουν τα ευρωπαϊκά, τα πιο φανταχτερά, από πάσης απόψεως. Σαν να ήθελαν να ξεχάσουν, να αποδηθούν τον παλιό ελληνικά πατροπαράδοτο τρόπο ζωής σε όλες τις εκφάσεις του και με μια σχετική ελευθερία και ευκολία να ενδυθούν τον νέο τρόπο ζωής μέσα από την υιοθέτηση μοντέρνων τρόπων απόδοσης ή έκφρασης της λαϊκής παράδοσης. Είναι ευδιάκριτο τούτο το φαινόμενο στο πέρασμα των χρόνων, τόσο τότε στον Πόντο όσο και εδώ στην Ελλάδα. Το βλέπουμε στον τρόπο που ράβονταν κάποτε τα παραδοσιακά κοστούμια ή φορεσιές στον Πόντο και πώς ράβονταν στην Ελλάδα μετά το 23. Σαφώς πολλοί λόγοι συντέλεσαν στη γενικότερη απαξίωση του τι είναι παραδοσιακό και πώς θα έπρεπε να τιμηθεί, να σεβαστεί, να αναδειχθεί σε επίπεδο υφασμάτων, κοσμημάτων, ραφής κτλ. Κάτι παρόμοιο έγινε και στους χορούς. Μετασκευάστηκε, μεταλλάχθηκε, αλλοιώθηκε ο τρόπος,
το ύφος, ο χρόνος, το μέτρο και η μελωδία απόδοσης των παραδοσιακών χορών. Και η ευθύνη βαρύνει τα σωματεία της εποχής και τους δασκάλους, οι οποίοι στην πλειοψηφία τους απεμπόλησαν κάθε σύνδεσμο συνοχής και συνδέσμου με την παράδοση, εισάγοντας κακότροπες καινοτομίες και μυθεύματα, καταφέροντας κέριο πλήγμα στον παραδοσιακό ελληνικό ποντιακό χορό. Από αυτή τη λέλαπα δεν εξαιρέθηκαν οι οργανοπαίκτες, οι οποίοι με την σειρά τους λησμόνησαν τις παραδοσιακές ζυγές, το ζουρνά με τον ταούλ. Το ταούλ και η ζουρνά παρεβάλλουν μας πουρνά, έλεγε το δημόδες άσμα στον πόντο. Το αγγείο με το ταούλ, το κλαρίνο με το τύμπανο στο κάρς. Μοντερισμός θα μπορούσε να εννοηθεί η υιοθέτηση του κλαρίνου στον πόντο και στο κάρς, αλλά και σε όλο τον ελλαδικό χώρο. Στην κυριολεξία το κλαρίνο έμελε να αντικαταστήσει στην πάροδο του χρόνου τον αρχαίο οξύαυλο, το ζουρνά. Κάτι τέτοιο έγινε με πολύ φυσικό τρόπο, με ευγένεια, με μεθόδους προσαρμοσμένες στην τεχνοτροπία του παίξηματος και στο ηχόχρωμα της κάθε περιοχής, ώστε καταλήγουμε να αποδεχόμαστε μετά από 2 αιώνες ότι αυτό το όργανο ανήκει επάξια στην λαϊκή δημοτική ορχήστρα των Ελλήνων της Ελλάδας αλλά και του Πόντου. Εγώ προσωπικά δεν λέω όχι στην εξέλιξη, είναι αναπόφευκτη μέσα στο ρου της ιστορίας, αλλά κάθε εξέλιξη θα πρέπει να σέβεται το πρότυπο, το αληθινό, το αυθεντικό και πάνω του να προσπαθεί να βρει τρόπους έκφρασης στη νέα εποχή. Στον Πόντο υπήρξε εξέλιξη σε όλους τους τομείς. Οι μπάντες της Τραπεζούντας, της Κερασούντας, της Αμισού δημιούργησαν μια αστική μουσική κουλτούρα χωρίς να προσπαθήσουν να παραγωνίσουν, να επισκιάσουν ή να εξαφανίσουν τη λαϊκή δημοτική μουσική. Η δημοτική γλώσσα, καθώς και οι υπόλοιπες χρηστικές γλώσσες επικοινωνίας, δεν εφαίρεσαν από το απλό λαό τη δυνατότητα να ομιλεί τις τοπικές του διαλέκτους σε όλες τις εκφάσεις του κοινωνικού βίου. Ολοκληρώνοντας τη σημερινή προσπάθεια να εντοπίσω και να φωτίσω τις συνθήκες μέσα από τις οποίες πραγματοποιήθηκε στον Πόντο αυτή η εξέλιξη σε όλους τους τομείς του κοινωνικού, πολιτικού, εκπαιδευτικού και εμπορικού βίου, θέλω να εκφράσω τις ευχαριστίες μου σε όλους σας. Αρχικά στην όμορφη αυτή αργατεία των Συλλόγων Ποντίων Βαβαρίας, αλλά και στην κυρία Ροζαλία Ελευθεριάδου για την ευγένειά τους να με τιμήσουν με την πρόσκληση συμμετοχής μου σε αυτό το διαδικτυακό συνέδριο μεταξύ εκλεκτών εισηγητών. Ευχαριστώ για την προσοχή σας.